136 χρόνια αγώνα και μαντηρών θυσιών χιλιάδων εργατριών και εργατών στον δρόμο της απελευθέρωσης από τα δεσμά της εκμετάλλευσης. Την Κυριακή 1η Μαΐου τιμάμε τους νεκρούς της τάξης μας. Τιμάμε τους αγώνες όλων των εργατών και εργατριών σε όλο τον κόσμο και συνεχίζουμε να κρατάμε γερά το όνειμα που διαπερνά και συνδέει την Πρωτομαγιά του Σικάγου του 1886, της Θεσσαλονίκης του 1936, της Κυσαριανής του 1944, αλλά και κάθε Πρωτομαγιά έως σήμερα. Μέρα σύμβολο για το δίκαιο της τάξης μας. Σήμερα, στη σκιά ενός ακόμα υπεριαλιστικού πολέμου στην Ουκρανία, που ματώνει τους λαούς πάνω στους χρηματοδοτούμενους δρόμους των επιχειρηματικών ομίλων, την λυσσασμένη επίθεση των κυβερνήσεων απέναντι στη ζωή και τα δικαιώματα των εργαζομένων και στο δικαίωμα να οργανώνονται στα συνδικάτα τους και να αγωνίζονται, να απεργούν, τα μηνύματα της εργατικής Πρωτομαγιάς αποτελούν θάρρο για τους εργάτες όλου του κόσμου. Κάνουν επίκαιρο το σύνθημα ότι η ελπίδα είναι η πάλη των λαών. Οι υπεριαλιστές σκορπούν τη δυστυχία και δολοφορούν για μία ακόμη φορά τους λαούς για τα κέρδη τους. Καθολική απέτηση της εργατικής τάξης είναι η άμεση απεμπλοκή της χώρας μας από τον πόλεμο των ληστών. Ο λαός μας πλήρωσε και συνεχίζει να πληρώνει μεγάλο τίμημα με μειώσεις μισθών, συντάξεων, εισοδήματος, με σκληρή φορολογία, με ευθύνη όλων των κυβερνήσεων για να ανακάψουν τα κέρδη των επιχειρηματικών ομίλων και δεν πρέπει να πληρώσουμε για άλλη μια φορά τα κέρδη τους. Τώρα είναι η ώρα να δυναμώσει ο διεκδικητικός αγώνας για αυξήσεις στους μισθούς. Τώρα είναι η ώρα να μπουν οι δικές μας ανάγκες στο προσκήνιο. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη σε κανένα σωτήρα. Μόνο η εργατική τάξη μαζί με τους συμμάχους της και τους αγώνες τους μπορούν να ελπίζουν σε ένα καλύτερο αύριο, σε μια κοινωνία χωρίς εκμετάλλευση και βαρβαρότητα.